Η Ιεραμονή του Οσίου Νικόδημου αποτελεί ένα από τα εντυπωσιακότερα μοναστήρια της Μακεδονίας με πλούσιο πνευματικό έργο. Πρόκειται για μετόχη της Ιεράς Μονής Σίμωνος Πέτρας του Αγίου Όρους, το οποίο θεμελιώθηκε το 1981 και κατασκευάστηκε από τους ίδιους τους μοναχούς. Οι πατέρες δεν είναι μεταφυτευμένοι από τη Σιμωνόπετρα εδώ, αλλά εδώ δημιουργήθηκε και ανδρώθηκε η αδελφότητα. Τώρα είμαστε περίπου 30 μοναχοί και ασχολούμεθα με διάφορα διακονήματα, διότι οι περισσότεροι βέβαια είναι πτυχιούχοι ανωτέρων πανεπιστημιακών σχολών. Είμαστε κατά κάποιο τρόπο αυτάρκης, αφού έχουμε όλους όσοι χρειάζονται για να ζήσει μια κοινωνία. Κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας, το μοναστήρι μετατρέπεται σε πόλο έλξης για χιλιάδες πιστούς από κάθε γωνιά της Βόρειας Ελλάδας. Οι ακολουθίες του νυμφίους στο μοναστήρι γίνονται αργά το βράδυ, δηλαδή αρχίζουμε στις 10 η ώρα και πάμε μέχρι τα ξημερώματα κάθε μέρα. Τη Μεγάλη Παρασκευή έχουμε μια πάνδημη, θα έλεγα, τελετή του Εσπερινού, και επειδή έρχεται πάρα πολύς κόσμος, αναγκαζόμαστε να το κάνουμε έξω, πάνω σε μια πλαγιά ενός βουνού. Ο Γέροντας Χρυσόστομος τονίζει πως η σημερινή κρίση είναι πνευματική και τονίζει πως η Ορθόδοξη Εκκλησία αποτελεί εμπειρία ζωής. Την πίστη μας την προδώσαμε. Την πατρίδα μας την πουλήσαμε. Την οικογένεια τη διαλύσαμε. Και διασελεύθηκε μετά από εκεί η προσωπικότητα του ανθρώπου. Σαν μοναστήρι οφείλουμε να κάνουμε τη ζωή μας προσευχή προς τον Θεό αυτή την περίοδο, για τον κόσμο ολόκληρο, ο οποίος ιδιαιτέρως ταλανίζεται και βρίσκεται κάτω από την κυριαρχία του φόβου. Το λείψανο του Αγίου Νικόδημου εκλάπη το 2010, ωστόσο ο δράστης το επέστρεψε μετά από λίγο. Μας το έφερε κάποιος ιερεύς, εις τον οποίον πήγε ο ιερόσυλος και εξομολογήθηκε και του το παρέδωσε. Και του είπε ότι κάποια στιγμή θα έρθει εδώ να ζητήσει συγγνώμη και να βάλει μια μετάνοια, γιατί του παρουσιάστηκε τρεις φορές ολοζώντανος ο Άγιος και του είπε: «Παιδάκι μου, αρκετά με ταλαιπώρησες. Να με πας στο σπίτι μου από εκεί που με πήρες». Η μνήμη του Οσίου Νικόδημου τιμάται στις 14 Ιουλίου.